Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το Sony Vegas Pro 14 εντελώς δωρεάν. Ας αρχίσουμε. Πρώτα ανοίξτε το Google ή ό,τι άλλο έχετε. Τώρα επικολλήστε το σύνδεσμο που σας έχω δώσει κάτω στην περιγραφή και πατήστε Enter. Τώρα πατήστε Download through your browser. Θα σας πάρει λίγο καιρό, βασικά θα σας πάρει λίγη ώρα, οπότε θα το ξεπεράσει εντελώς αυτό το σημείο. Μόλις κατέβηκε το αρχείο, τώρα θα πατήσετε δεξί κλικ στο αρχείο και Extract here. Θα περιμένετε λίγο. Μόλις έγινε, θα πατήσετε αριστερό κλικ στο φάκελο. Ξανά. Τώρα στο Vegas Pro 14.0.0 περιμένετε μέχρι να ανοίξει. Τώρα επιλέξτε τη γλώσσα που σας αρέσει. Εγώ θα επιλέξω αγγλικά. Επόμενο, θα δείτε αυτό. Επόμενο, εγκατάσταση. Θα πάρει και αυτό λίγη ώρα. Άρα θα το ξεπεράσω και αυτό εντελώς. Μόλις κατέβηκε, Finish. Μα δεν έχετε τελειώσει ακόμα, θα πατήσετε το Vegas Pro 14 Patch. Μόλις άνοιξε, μπορεί να μην ξέρετε τι γλώσσα είναι, αλλά αν μη φοβάστε πατήστε αυτό. Πατήστε αυτό και μόλις έγινε. Τώρα θα σας δείξω το Vegas Pro 14. Είναι μόνο για 64 bits, δεν είναι για 32. Μόλις άνοιξε. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, αν δεν είστε subscribe κάντε ένα subscribe και share. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.